Κυρίες και κύριοι, είμαστε κοντά σας στο τρίτο μέρος της εκπομπής, σχολιάζοντας την επικαιρότητα για όλους εσάς που μας παρακολουθείτε από τη Βεργίνα τηλεόραση καθημερινά, Δευτέρα ως Παρασκευή στις 8 και 15 το βράδυ, verginanews.gr, στο web TV της Βεργίνα News, ζωντανά αυτή η εκπομπή, όπως και όλο το πρόγραμμα της Βεργίνα τηλεόραση, επίσης στο Facebook Στέλιος Καλόγυρος, και στο YouTube Στέλιος Καλόγυρος Βεργίνα τηλεόραση. Οι εκπομπές αναμεταδίδονται κάθε μήνα, κάθε μέρα, συγγνώμη, και στο Facebook ζωντανά. Στο Smile Αττικής κάθε βράδυ στις 10 η ώρα. Στην Θεσσαλία, στην Θράκη, στο Smile και στο Ροδόπι TV. Και να ευχαριστήσω και όλους τους συνεργάτες που αναμεταδίδουν αυτή την εκπομπή, κυρίες και κύριοι. Βεργίνα Κύπρου κάθε βράδυ στις 9 η ώρα και Άγγελος Αγγελάτος, η φωνή των Ελλήνων στην Αμερική, 10 η ώρα το βράδυ, ώρα Αμερικής, αυτή η εκπομπή. Είμαστε στο στούντιο της εκπομπής μαζί με τον κύριο Βλάχο και μέσω Skype τον έχουμε κοντά μας τον κύριο Ριζούλη. Καλησπέρα κύριε Βλάχο και πάλι. Καλησπέρα σας κύριε Ριζούλη. Καλησπέρα κύριε Καλόγυρε, κύριε Βλάχο, να είστε καλά. Καλησπέρα κύριε Ριζούλη. Ευχαριστούμε κύριε Ριζούλη για την παρουσία σας και απόψε. Φίλος του κυρίου Ερντογάν είναι ο κύριος Ριζούλης. Εννοείται. Ιδιαίτερα καλό φίλο. Άλλωστε, ο Ερντογάν είναι και φίλο Ελλάδο, έτσι δεν είναι? Τον ανακηρύξαμε φίλο Ελλάδο στην Αθήνα. Αφού κάναμε και διακήρυξη φιλία. Στην οποία, βέβαια, όπω βλέπετε, γράφει στα παλιά του τα παπούτσια, αλλά θεωρητικά. Παλιότερα τον είχαμε κάνει και κουμπάρο. Για να θυμηθούμε κατά λάθη του παρελθόντο, αλλά τέλο πάντων αυτά. Εγώ πάντω θεωρώ ότι έγινε ξέπλυμα στην Αθήνα προκειμένου να πάρει, να διευκολυθεί να πάρει F-16, δηλαδή να διευκολυθούν οι Αμερικανοί να πουλήσουν πολεμικό υλικό στην Τουρκία. Αυτό κάναμε. Τα είπαμε και τότε, κύριε Βλάχο, και ακριβώς αυτό λέγαμε, ότι το μεγάλο μας λάθος είναι ότι εμείς μοστράρουμε το προσωπείο του Ερντογάν την ώρα, μάλιστα, που ήταν πολύ ζορισμένος και ήταν ο βασικός υποστηρικτής της Χαμάς. Και είπαμε στη διεθνή κοινότητα, κοιτάξτε, δεν είναι. Και είναι βασικός υποστηρικτής. Και είναι, βεβαίως, και είναι. Την ώρα λοιπόν που βρισκόταν σε αυτή τη δύσκολη θέση, ήρθαμε εμείς εδώ να κάνουμε ένα lifting σε αυτό το προσωπείο του Ερντογάν και να πούμε στη Δύση, κοιτάξτε, είναι καλός άνθρωπος τελικά και υπογράφουμε κιόλας μαζί του και μπορούμε και να συζητήσουμε και θα τα βρούμε και μια χαρά τα πάμε και δεν έχουμε και προκλήσεις. Δηλαδή δεν είναι και τόσο χάλια τα πράγματα. Και όπως καταλαβαίνετε, αυτή η συνάντηση και αυτή η συμφωνία που υπεγράφει, που στη συνέχεια αποδείχτηκε αυτό, δεν είχε καμία απολύτως αξία, χρησιμοποιήθηκε από τους Τούρκους ως ένα διπλωματικό όπλο και έναντι της Δύσεως συνολικά, αλλά και έναντι των Αμερικανών, για να πούνε: μου ζητάτε να έχω καλές σχέσεις με την Ελλάδα, έχω καλές σχέσεις, δώστε μου και τα αεροπλάνα, γιατί αφού είμαστε φίλοι με τους Έλληνες, δεν θα τα χρησιμοποιήσω. Και μόλις του είπαν ναι, σου τα δίνουμε, βγήκε και θυμήθηκε πάλι την καταστροφή της Σμύρνης και τις αγριότητες και τις βαρβαρότητες που έχει κάνει ο τουρκικός λαός κατά το παρελθόν. Και εμείς δεν το απαντάμε. Το χειρότερο είναι, κύριε Καλόγυρε, κύριε Βλάχο, ότι δεν το απαντάμε. Δηλαδή, ο Πρωθυπουργός σήμερα το πρωί έδωσε μια συνέντευξη. Τα λέει στα τουρκικά και εμείς τουρκικά δεν ξέρουμε γι' αυτό. Ναι, εντάξει. Και ο κύριος Γεραπετρίτης με τις υποκλήσεις, πού είναι? Πού είναι να απαντήσει στον Ερντογάν για τη Σμύρνη? Δηλαδή, αυτή η σιωπή από το Υπουργείο Εξωτερικών είναι πρωτοφανής. Και θα έλεγα ότι είναι καταπεινωτική για τη χώρα μας. Κύριε Ριζούλη, θα μου επιτρέψετε, σε όσα είπατε, εγώ να ξεκινήσω από άλλη αφετηρία από αυτή που ξεκινήσατε εσείς. Εσείς ξεκινήσατε από την αφετηρία που λέγεται Ερντογάν. Εγώ ξεκινάω από την αφετηρία που λέγεται Ηνωμένες Πολιτείες. Δηλαδή όλο αυτό το σκηνικό, δική μου άποψη, προσωπική, στήθηκε από τις Ηνωμένες Πολιτείες για να διευκολυθούν προκειμένου να πουλήσουν υλικό. Και στην Τουρκία F-16, τώρα η κυρία Νούλακ είπε θα σας πουλήσουμε και F-35 και να πουλήσει και στην Ελλάδα όπλα. Δηλαδή ουσιαστικά γίναμε πολιτές των Αμερικανικών όπλων. Αυτό είμαστε, πολιτές. Δεν είμαστε πρωθυπουργοί. Βοηθήσανε να πάρουν τα όπλα. Βοήθησε η ελληνική κυβέρνηση με τις στάσεις να πάρει τα όπλα, τον οπλισμό. Αυτό είναι το ίδιο. Όμως έχω μια άλλη απορία. Συγγνώμη, εγώ θέλω να πω κάτι σημαντικό. Αφού διευκρινίσω, το οποίο είναι σαφές για τους περισσότερους που μας ξέρουν και μας παρακολουθούν, αλλά εγώ οφείλω και για τους κακεντρεχείς να το διευκρινίσω, ότι είμαστε υπέρ των εξοπλισμών και ότι είναι απαραίτητοι οι εξοπλισμοί και ότι καλώς η κυβέρνηση Μητσοτάκη είναι σε αυτή την κατεύθυνση τα τελευταία χρόνια. Αφού το διευκρινίσω αυτό λοιπόν, θέλω να πω το εξής, κύριε Βλάχο. Δυστυχώς το θέμα μας είναι
ότι γίναμε, γινόμαστε, θα γίνουμε και ηχοματεροί των παλιών όπλων των Αμερικανών. Αυτό είναι και το πρώτο θέμα που θα έχουμε αύριο στην εφημερίδα μας, κύριε Καλόγυρε, με πολύ σοβαρές πληροφορίες και πολύ σοβαρές λεπτομέρειες, διότι κάθε μέρα που περνάει και μαθαίνουμε περισσότερα πράγματα για αυτή την περιβόητη επιστολή Blinken, προκύπτει ότι αυτά τα δήθεν δωρεάν όπλα που θα μας δώσουν οι Αμερικάνοι στην πραγματικότητα είναι σαπάκια, κυριολεκτικά. Πρόκειται για όπλα τα οποία είναι είτε άχρηστα, είτε βρίσκονται σε χωματερές. Πάντως ο κύριος Καμπουρίδης εχθές είπε ότι υπάρχουν καλά και αξιόμαχα όπλα μέσα σε αυτά που μας δίνουν. Κοιτάξτε, όταν θα μάθουμε ακριβώς τι μας δίνουν, θα μπορέσουμε να το πούμε με βεβαιότητα. Το δικό μας ρεπορτάζ όμως, το οποίο θα παρουσιάσουμε αύριο στην εφημερίδα, όλες αυτές τις μέρες παρουσιάζουμε αρκετές πληροφορίες. Το δικό μας ρεπορτάζ λέει όμως ότι, και προσέξτε, η πηγή είναι στρατιωτική. Είναι από το ΓΕΘΑ. Δηλαδή δεν είναι ένας αναλυτής ο οποίος μας το λέει, έτσι, ούτε κάποιος σχολιαστής. Θα αναμείνουμε αύριο να δούμε. Η πηγή λοιπόν μας αναφέρει ότι τα C-130, θα σας το πω τώρα γιατί είναι και ούτως ή άλλως η ώρα κάπως περασμένη. Τα C-130, τα οποία είναι απαραίτητα και αρχικώς φάνηκαν ως κάτι πολύ σημαντικό, μια πολύ σημαντική βοήθεια για τη χώρα μας. Τα C-130 λοιπόν που θα μας παραχωρήσουν οι Αμερικανοί προέρχονται από νεκροταφείο αεροσκαφών αμερικανικό. Για να έρθουν στην Ελλάδα και να γίνουν λειτουργικά, πρέπει να δαπανίσουμε για αυτά τα δύο παλιά αεροσκάφη 55 εκατομμύρια ευρώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ υπάρχει τεράστιο ζήτημα με αυτά τα οποία θέλουν να μας πλασάρουν οι Αμερικάνοι ως δωρεάν υλικό, που στην πραγματικότητα είναι μια προσπάθεια να τα ξεφορτωθούν. Όπως επίσης, οι τέσσερις φρεγάτες, το αποκαλύψαμε αυτό στο σημερινό μας φίλο, θα δώσουμε συνέχεια και αύριο. Οι τέσσερις φρεγάτες τις οποίες μας δίνουν επίσης δωρεάν, που δεν είναι ακριβώς φρεγάτες, είναι περισσότερο σκάφη μικρού τύπου, παράκτια σκάφη, τις ονομάζουμε φρεγάτες, αλλά ακριβώς δεν είναι αυτό. Είναι πλοία τα οποία επιχειρησιακά απέτυχαν και απέτυχαν σε τέτοιο βαθμό που το ίδιο το Αμερικανικό Κογκρέσο έδωσε εντολή να βυθιστούν. Ναι. Γιατί δεν συνέφερε να μπουν στον κόπο και στα έξοδα να τα επιστρέψουν πίσω στις βάσεις τους. Αυτά τα σκάφη μας δίνουν δωρεάν. Αυτά που θέλουν να βυθίσουν γιατί απέτυχαν. Θα ξαναδιαφωνήσω μαζί σας. Υπάρχει ζήτημα λοιπόν σοβαρό εδώ. Πολύ σοβαρό. Κύριε Ριζούλη, θα διαφωνήσω για μια ακόμη φορά μαζί σας. Δεν θέλουν να τα ξεφορτωθούν. Μας τα δίνουν ως στάχτη στα μάτια του ελληνικού λαού για να μην δει ο ελληνικός λαός το εξής πρωτοφανές. Ότι εξοπλίζουμε την Τουρκία με F-16 εναντίον των Ελλήνων πιλότων στο Αιγαίο. Αυτό κάνουμε. Και ένας δεύτερος λόγος, κύριε Βλάχο, που μας τα δίνουν είναι για να μας πούν σας δίνουμε αυτά δωρεάν για να στείλετε κι άλλα όπλα εσείς στην Ουκρανία. Και αυτό. Τα οποία δεν είναι δωρεάν και δεν είναι όπλα τα οποία δεν χρειαζόμαστε. Γιατί η πύραυλη Stinger που ομολόγησε η κυβέρνηση ότι δώσαμε στην Ουκρανία είναι ένα πολύ χρήσιμο όπλο απαραίτητο για την άμυνα της χώρας. Που ομολόγησε. Εδώ παίζεται ένα διπλό παιχνίδι λοιπόν. Που ομολόγησε και απέκρυψε την αποστολή ακριβώς, αυτή. Ακριβώς. Όταν είχαμε γράψει για τους πυράβλους Stinger πρώτη φορά, είπανε ότι επικαλούμαστε fake news και τώρα κάποιους μήνες μετά το ομολόγησαν, το παραδέχτηκαν. Έτσι ακριβώς. Πάντως, κύριε Ριζούλη, σε αυτό που απορώ εγώ, γιατί επί της ουσίας, λεκτικά διαφώνω με τον κύριο Βλάχο, επί της ουσίας είναι ότι με τη στάση που κράτησε η ελληνική κυβέρνηση απέναντι στην Τουρκία, διευκολύνθηκε η πώληση όπλων από τις ΗΠΑ στην Τουρκία. Business πολλών δισεκατομμυρίων. Και το ερώτημά μου τώρα είναι το εξής. Και το συμπέρασμα ταυτόχρονα. Συμπέρασμα. Πάνω απ' όλα είναι το χρήμα. Το ερώτημα. Πώς είναι δυνατόν η κυρία Νούλαντ και ο κύριος Μπλίνκεν και όλοι αυτοί να πουλάνε όπλα σε έναν δικτάτορα για τα οποία αεροπλάνα, αεροσκάφη δεν μπαίνει μέσα η ρήτρα, λέει ότι μυστικά θα μπει και τα λοιπά. Εγώ αυτό δεν το πιστεύω. Δεν μπαίνει μέσα η ρήτρα, δεν θα χρησιμοποιηθούν εναντίον της Ελλάδας και της Κύπρου. Άρα εναντίον πιανού θα χρησιμοποιηθούν τα αεροσκάφη. Πρώτο ερώτημα. Και δεύτερον, πώς δέχονται και μοιράζουν και δίνουν όπλα σε έναν επικίνδυνο δικτάτορα, ο οποίος αναγνωρίζει τη Χαμάς, αναγνωρίζει τη Χαμάς,
ως την ώρα που όλοι λένε ότι είναι τρομοκρατική οργάνωση και υποτίθεται οι Ισραηλοί ασκούν άμεση επιρροή στην Ουάσιγκτον, δέχεται λοιπόν το Ισραήλ τον ηγέτη της Τουρκίας, τον πρόεδρο της Τουρκίας, να δέχεται την Χαμάς, να μιλάει μαζί τους, να τους πατρονάρει, άρα είναι ενάντια των συμφερόντων της φίλης χώρας Ισραήλ, και να πηγαίνει ο Αμερικανός και πουλάει, κάνει business. Εγώ αυτά δεν μπορώ να τα βάλω όλα σε ένα τραπέζι. Κύριε Καλόγυρε, έχετε απόλυτο δίκιο. Θυμίζω ότι Έλληνες της Ομογένειας κάνανε μεγάλες προσπάθειες στους προηγούμενους μήνες και στείλανε απανωτές επιστολές και στον Biden και στο Κογκρέσο και έλεγαν ότι είναι δυνατόν να σκέφτεστε να πουλήσετε όπλα στην Τουρκία η οποία κάνει 1, 2, 3, 4, 5 και σωστά το κάνανε και μπράβο τους. Όμως επειδή πρέπει να πούμε αλήθειες που μερικές φορές είναι και πικρές, κύριε Καλόγυρε, όταν ο ίδιος ο Έλληνας Πρωθυπουργός δηλώνει σήμερα ότι εμείς δεν μπορούμε να πούμε στους Αμερικάνους να μην πουλήσουν όπλα στους Τούρκους. Έτσι. Πείτε μου, υπάρχει μεγαλύτερο άδειασμα προς την ομογένεια και τις οργανώσεις που κάνει αυτό τον αγώνα τόσο καιρό? Υπάρχει μεγαλύτερο άδειασμα έναντι της εθνικής θέσης που τόσο καιρό λέει σε αυτούς θα δώσετε όπλα, που μας απειλούν κάθε τόσο ότι θα μας βυθίσουν και θα μας πνίξουν στη θάλασσα όπως έγινε μετά τη Σμύρνη? Όταν λοιπόν αντί να λέμε εμείς αυτά, λέμε εντάξει παιδιά, κανένα πρόβλημα. Δώστε τους και F-35, εμείς δεν μπορούμε να σας πούμε όχι. Όταν λοιπόν είμαστε πλέον τόσο προβλέψιμοι σύμμαχοι, που δεν λέμε όχι ούτε κατά ζωτικά μας συμφέροντα, υπάρχει πρόβλημα, κύριε Καλογύρη. Τεράστιο. Τεράστιο. Είναι μεγάλο το πρόβλημα. Τεράστιο, κύριε Ριζούλη, τεράστιο. Θα το δουν οι επόμενες γενιές. Όλα αυτά τα οπλικά συστήματα θα είναι απέναντι σε Έλληνες στρατιωτικούς. Αυτό το λέω γιατί η ευθύνη των στρατιωτικών είναι πολύ μεγάλη στην εξόντωση της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας τόσα χρόνια. Γιατί η εξόντωση της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας οδηγεί σε μίζες. Έτσι, και να προσθέσω και κάτι ακόμα, κύριε Βλάχο, σε αυτό που λέτε που είναι πολύ σημαντικό. Τα F-35 είναι ένα υπερόπλο, πράγματι. Νεότερης γενιάς μαχητικό αεροσκάφος, υπερσύγχρονο, καμία αντίρρηση σε όλα αυτά. Ελέγχεται κεντρικά όμως από την Αμερική. Το ξέρουμε αυτό, το ξέρει ο κόσμος, δεν το ξέρει αυτό ο κόσμος. Το λένε οι ίδιοι. Εξηγήστε το, σας παρακαλώ πολύ, αυτό έχει μεγάλη σημασία. Εξηγήστε το. Δηλαδή, πετάει ένα F-35. Μπορεί οι Αμερικανοί να πατήσουν ένα κουμπί, να κάνουν κάποια διαδικασία και να ακυρώσουν την πτήση? Μπορούν. Δύο πράγματα μπορούν να κάνουν που είναι πολύ σημαντικά. Πρώτον, με το που μπει στο πιλωτήριο ο πιλότος για να φύγει, πρέπει να σχεδιάσει μια αποστολή. Αυτή η αποστολή κοινοποιείται αμέσως στην Αμερική. Ξέρουν οι Αμερικάνοι δηλαδή που θα πετάξουμε και που θα πάμε και τι σκοπεύουμε να κάνουμε. Ανά πάσα στιγμή. Και το δεύτερο, το έχουν πει οι ίδιοι οι πτάμενοι που έχουν πετάξει αυτά τα αεροπλάνα. Έτσι, δεν το λέει πάλι κάποιος αναλυτής, ο οποίος είναι άκουσε, του είπαν, κάπου διάβασε κλπ. Δεν παίρνουν μπροστά εάν θέλει να τα μπλοκάρει ο Αμερικάνος. Οι κεντρικές λοιπόν υπηρεσίες της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ της Αμερικής ελέγχουν ανά πάσα στιγμή την κάθε πτήση και κάθε αποστολή και μπορούν να απενεργοποιήσουν το σύστημα ώστε να μην παίρνει μπροστά. Καταλαβαίνετε, είναι σαν να πας να βάλεις μπροστά το αυτοκίνητο και να μην δουλεύει η μίζα του. Αυτό συμβαίνει για τα F-35. Αυτό συμβαίνει για τα F-35. Άρα η αμυντική όταν μας... θα δώσουμε λοιπόν τόσα λεφτά για να πάρουμε ένα τόσο σύγχρονο όπλο, είναι δυνατόν αυτό το όπλο να μην μας ανήκει? Γιατί στην πραγματικότητα δεν θα μας ανήκει. Αυτό δεν το γνωρίζω, κύριε Ριζούλη. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν είμαι ειδικός, δεν μπορώ να απαντήσω. Το ακούω. Μου φαίνεται παράξενο όμως. Το ακούω για να το λέτε. Πάμε τώρα, θα να πάμε και σε κάποια άλλα θέματα. Πρέπει να βρείτε υπτάμενους που έχουν πετάξει τέτοια αεροπλάνα. Δεν μπορώ να το ξέρω. Και δεν το λέει μόνο ο κύριος Ριζούλης. Θα τα ακούσουμε, θα βγάλουμε και τους ανθρώπους. Είναι σοβαρό αυτό που λέει ο κύριος Ριζούλης. Δεν το αμφισβητώ. Όχι, είναι το Α και το Ω. Πάμε. Είναι το Α και το Ω. Με συγχωρείτε, δεν είναι μόνο σοβαρό. Δηλαδή, αγοράζουμε ένα πανάκριβο όπλο που δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, κύριε, για την υπεράσπιση της Ελλάδος. Κάποια πράγματα δεν λέγονται στον αέρα. Λέγονται και παραλέγονται. Εντάξει. Εγώ διαφωνώ. Κάποια πράγματα δεν λέγονται στον αέρα. Λοιπόν, πάμε σε ένα άλλο θέμα, κύριε Καλόγυρε. Κύριε, όταν όμως πρόκειται να δαπανίσουμε τόσα δις, τα οποία δεν τα έχουμε, δεν μας περισσεύουν στη χώρα μας, βλέπετε πόσα προβλήματα υπάρχουν. Εδώ για να δοθούν 2 χιλιάρικα στους αγρότες,
στις πλημμυρισμένες περιοχές. Ακόμα οι άνθρωποι, κάποιοι άνθρωποι από αυτούς τα περιμένουν, δεν τα έχουν πάρει. Άρα είμαστε μια χώρα που δεν κολυμπάμε στο χρήμα. Επομένως, όταν πρόκειται να δώσουμε τόσα δις για εξοπλισμούς που πράγματι χρειάζονται και συμφωνώ ότι πρέπει να γίνουν, πρέπει για το κάθε ευρώ να υπάρχει λογοδοσία. Και πρέπει να ξέρουμε γιατί δίνουμε αυτά τα λεφτά και ότι αυτά τα όπλα που θα πάρουμε θα τα ελέγχουμε απολύτως εμείς. Αύριο, αν υπάρχει εμπλοκή πολεμική, δεν θα μας πούν δεν γίνεται να χτυπήσετε χώρα του ΝΑΤΟ και θα μας καθυλώσουν τα αεροσκάφη μας. Είναι πολύ σοβαρή αυτή η το ίδιο μπορεί να γίνει και απέναντι. Το ίδιο μπορεί να γίνει και απέναντι. Όμως ο Τούρκος θα έχει τα F-16 που δεν ισχύει για τα F-16 αυτό, κύριε Καλογύρε. Έχουμε και εμείς τα Ραφάλ. Ναι, εντάξει. Έχουμε τα... λοιπόν, στον αέρα έχουμε τη δυνατότητα Δημήτρη, να αντιμετωπίσουμε αυτή τη κουβέντα να την κάνουμε, να έχουμε και τον κύριο Ιατρίδη και κάποιον που γνωρίζει να μας πει. Κάποιον που ξέρει πραγματικά. Πάμε σε ένα άλλο θέμα. Αυτά που σας ανέφερα όμως είναι προϊόν ρεπορτάζ, τα οποία δεν τα έχουμε γράψει, δεν αμφισβητώ, τα γράφουμε. Την καλή δουλειά που κάνεις, δεν αμφισβητώ. Θέλω όμως και εσύ και η εφημερίδα σας, η Δημοκρατία μας, θέλω όμως να πάμε σε ένα άλλο θέμα που έχει να κάνει με ανακοινώσεις του κυρίου Δένδια. Απ' τη μία δήλωσε ότι θα αποκτήσουμε 7 νέες φρεγάτες αμερικανικού τύπου FREM, οι οποίες είναι φρεγάτες μεγάλου εκτοπίσματος και πολύ καλές από ό,τι λένε οι ειδικοί, δεν το ξέρω. Και ταυτόχρονα δήλωσε, και θα ακούσουμε τη δήλωσή του, ο κ. Δένδιας, ότι θα γίνει επέκταση της ναυτικής βάσης στο Μαρί Κύπρου, ώστε εκεί να μπορούν να πηγαίνουν και να σταθμεύουν οι φρεγάτες Μπελαρά. Θα ακούσουν παρακαλώ τη δήλωση του κ. Δένδια. Παίζει πάρα πολύ στο νησί αυτή η δήλωση. Είναι μια ανάσα, κύριε Βλάχο, να πηγαίνουν οι Μπελαρά να μπορούν να σταθμεύουν εκεί. Και είναι κάτι που είχε πει και ο πρώην υπουργός, ο κ. Παναγιωτόπουλος, κυρίες και κύριοι, πριν ένα χρόνο περίπου στη Λευκωσία, στο κρατικό κανάλι ΡΙΚ. Είχε πει τότε ο Νίκος ο Παναγιωτόπουλος ότι πρέπει να κάνουμε εδώ μια ναυτική βάση ώστε να έρχονται τα ελληνικά πολεμικά πλοία. Πάμε να ακούσουμε τι είπε ο κύριος Δένδιας. Μιλήσαμε επίσης για την επέκταση της ναυτικής βάσης Ευάγγελος Φλωράκης στο Μαρί της Κύπρου, ώστε να μπορεί να υποδεχθεί σύγχρονα πλοία όπως τις φρεγάτες Μπελαρά του ελληνικού πολεμικού ναυτικού, τις οποίες θα παραλάβουμε σε λίγο. Κύριε Βλάχο, για μένα το πιο σημαντικό που μπορεί να κάνει ο ελληνισμός στην Κύπρο είναι να ξεκινήσει διαδικασία για να φύγουν οι βρετανικές βάσεις από την Κύπρο. Αυτό προέχει για μένα. Αυτή είναι. Γι' αυτό, ήδη εμπλέκεται η Κύπρος μέσω Βρετανίας, της βρετανικής βάσης, σε αυτό που γίνεται στην Ερυθρά Θάλασσα. Από εκεί φεύγουν οι Βρετανοί και πηγαίνουν στην Ερυθρά Θάλασσα. Άρα η Κύπρος είναι στόχος. Γι' αυτό και δεν μιλάει κανένας. Γι' αυτό τα έχουμε πει πολλές φορές εμείς εδώ και τα λένε και άλλοι. Άρα γι' αυτό που λέει ο κύριος Δένδιας, το βλέπεις θετικό, το βλέπεις καλό? Το βλέπω θετικό, αλλά είναι δεύτερη σημασία. Η πρώτη σημασία είναι να φύγουν οι βρετανικές βάσεις. Είναι πολύ σημαντικό. Οι Βρετανοί πρέπει να πληρώσουν. Και δεν με ενδιαφέρει, ας φύγουν και εμάς μην πληρώσουν. Αλλά η ύπαρξη ναυτικής βάσης στην Κύπρο, κύριε Βλάχο, που θα πηγαίνουν και γαλλικές φρεγάτες και ελληνικές φρεγάτες, είναι μεγάλη υπόθεση. Μεγάλη υπόθεση. Κύριε Ριζούλη. Συμφωνώ, κύριε Καλόγυρε. Για μένα είναι και τα δύο πάρα πολύ σημαντικά. Και η ναυτική βάση στην Κύπρο δείχνει επιτέλους αυτή η πρόθεση, έστω, και ελπίζω να υλοποιηθεί, ότι δεν έχουμε ξεχάσει την Κύπρο, γιατί το τελευταίο διάστημα φαινόταν από διάφορες κινήσεις ότι κινούμαστε προς μια τέτοια κατεύθυνση, στο πλαίσιο και του να τα βρούμε με την Τουρκία κλπ. Επομένως, είναι πάρα πολύ θετικό αυτό και μακάρι να συμβεί, όπως και η ανακοίνωση για αυτό το πρόγραμμα της αγοράς των φρεγατών. Στη συνέχεια αυτών που λέγαμε πριν, θέλω να πω το εξής. Όπως λένε οι ειδικοί, στον αέρα αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πρόβλημα. Και πιθανότατα δεν θα έχουμε και τα επόμενα χρόνια πρόβλημα. Γιατί με τα Ραφάλ και με τον εξυγχρονισμό των F-16 που κάναμε πρώτοι με την Τουρκία, συνεχίζουμε να έχουμε πλεονέκτημα. Το πρόβλημα πλέον υπάρχει στη θάλασσα, όπου εκεί φαίνεται να έχουμε μείνει αρκετά πίσω σε σχέση με τους Τούρκους, και έχουμε και ένα επιπλέον ζήτημα εκεί στη θάλασσα, ότι έχουμε και πολλά στελέχη του πολεμικού ναυτικού που αποχωρούν. Και έχουμε ελλείψεις και σε ανθρώπινο δυναμικό. Επομένως, ήταν επιβεβλημένη η ενίσχυση
του πολεμικού μας ναυτικού και αυτή η πρόθεση και η ανακοίνωση του κ. Δένδια και της κυβέρνησης είναι ασφαλώς προς τη σωστή κατεύθυνση. Εδώ υπάρχει μόνο ένας αστερίσκος σε αυτό το ζήτημα. Ο κ. Δένδιας είπε ότι θα προσπαθήσουμε και έχουμε ήδη τη συμφωνία των Αμερικανών να έχουμε συμπαραγωγή για αυτές τις φρεγάτες και να κατασκευαστούν στα δικά μας ναυπηγεία. Ο αστερίσκος είναι ότι αυτό ως προς την οικονομία μας είναι πολύ σημαντικό και μακάρι όλα τα όπλα μας να κατασκευάζονταν εδώ. Ακόμα και αυτά που είναι σε συμπαραγωγή με τους ξένους. Όμως τα ναυπηγεία μας αυτή τη στιγμή, όπως μας αναφέρουν οι συνάδελφοι που καλύπτουν το σχετικό ρεπορτάζ, δεν έχουν τη δυνατότητα για να κάνουν τέτοια έργα, τέτοιες εργασίες και τέτοιες κατασκευές. Και ίσως να απαιτηθούν αρκετά χρόνια και πολλά χρήματα για να αναβαθμιστούν. Δεν μιλάμε εδώ για την κατασκευή ενός απλού πλοίου. Μιλάμε για πολεμικά πλοία τελευταίας τεχνολογίας με πολύ εξειδικευμένα συστήματα που, όπως καταλαβαίνετε, θέλουν και τεχνογνωσία, άρα και ανθρώπους εξειδικευμένους που δεν υπάρχουν, αλλά και μηχανήματα συγκεκριμένα που επίσης δεν υπάρχουν. Ο αστερίσκος λοιπόν είναι αυτός. Γιατί αν δεν έχουμε, ξέρετε, τους ανθρώπους, τα ναυπηγεία και τον εξοπλισμό, θα αργήσουμε πάρα πολύ να κατασκευάσουμε αυτές τις φρεγάτες. Όσο καλό και αν είναι να τις φτιάξουμε εδώ. Αυτός είναι ο αστερίσκος. Αλλά αν αφήσουμε στην άκρη αυτό το ζήτημα. Η συμπαραγωγή φρεγατών σε συνεργασία με τις ΗΠΑ είναι νομίζω επίτευγμα. Είναι μεγάλη υπόθεση. Μακάρι να συμβεί. Αλλά πρέπει να συμβεί με τους σωστούς όρους και πάλι, έτσι. Να εξασφαλιστούν αυτά που είπαμε πριν. Ακούσατε τι είπε ο κύριος Τριζούλης για το πολεμικό ναυτικό. Με την ευκαιρία αυτή θέλω να θυμίσω το εξής. Το βράδυ των ημείων, με πρωθυπουργό Σιμίτη, το Πεντάγωνο, στο οποίο Πεντάγωνο υπήρχε τότε και ένας βουλευτής στέλεχος του ΚΚΕ, άρα δεν ήταν μόνο ένας δεξιός ή εθνικιστής, όπως θέλετε, ήταν ένας άνθρωπος του ΚΚΕ, ο οποίος έχει κάνει και δήλωση σχετική. Το Πεντάγωνο λοιπόν τότε είπε στον κύριο Σιμίτη: «Πρωθυπουργέ, έχουμε στοχεύσει όλο τον τουρκικό στόλο που έχει βγει στο Αιγαίο. Μπορούμε με μια δική σας εντολή να τον βυθίσουμε. Περιμένουμε την εντολή σας». Αυτό θέλω να το θυμίσω για τη μεγάλη προδοσία των ημείων που γκρίζαρε το Αιγαίο. Και είμαστε και στην επέτειο των ημείων. Ακριβώς, γι' αυτό το θυμίζω. Και θυμίζω ότι είναι ατιμόρυτος ο κύριος Σιμίτης. Και τρέχουν όλοι να του πλέξουν το εγκόμιο. Απλά, να μην τα ξεχνάμε. Λοιπόν, αυτά δεν ξεχνιούνται, κύριε Βλάχο. Λοιπόν, γι' αυτό θα θυμίζουμε. Κλείνοντας, κύριε Ριζούλη, το ρεπορτάζ από την Εκκλησία. Πώς αντιδράσει η Εκκλησία σε ένα σχέδιο νόμου που θα ψηφιστεί, προφανώς θα είναι και δώρο της κυβέρνησης για την εορτή των ερωτευμένων του Αγίου Βαλεντίνου, και πώς θα αντιδράσει η Εκκλησία, θα προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας, τι πληροφορίες έχετε? Υπάρχει τέτοια σκέψη, δεν έχει ακόμα, νομίζω, κατασταλάξει η Εκκλησία στο πώς θα κινηθεί σε αυτό το θέμα. Το σίγουρο είναι ότι θα διαβαστεί την Κυριακή εγκύκλειος, η οποία έχει εκδοθεί για το ζήτημα αυτό, προς ενημέρωση του λαού και στην εγκύκλιο αυτή η Εκκλησία, πέρα της κάθετης αντίθεσής της, στέλνει και αρκετά πολιτικά μηνύματα. Λέει στην εγκύκλιο αυτή ότι εμείς δεν συγκυβερνούμε και ούτε θέλουμε να συγκυβερνήσουμε. Ωστόσο προειδοποιεί ότι η στάση των βουλευτών, όποια και αν είναι αυτή, από το λαό προσμετράται. Άρα στέλνει μήνυμα και σε αυτούς που θα ψηφίσουν ναι και σε αυτούς που θα ψηφίσουν όχι και σε αυτούς που θα απέχουν, ότι είμαστε εδώ όχι μόνο η ιεραρχία, προφανώς όλος ο κόσμος της Εκκλησίας και οι πιστοί, είμαστε εδώ και παρακολουθούμε και ζυγίζουμε τη στάση του καθένα. Νομίζω ότι αρκετοί βουλευτές έχουν σοβαρά ζητήματα από την πίεση που υφίστανται και σωστά και δικαίως από τους ψηφοφόρους τους που είναι πιστοί άνθρωποι της Εκκλησίας. Όταν θα έρθει η ώρα να ψηφιστεί το νομοσχέδιο, θα δούμε τι θα κάνει ο καθένας και αναλόγως θα είμαστε εδώ να το σχολιάσουμε. Να σας κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Επειδή είδα χθες τη συνάντηση του κύριου Μητσοτάκη με την κυρία Σακελαροπούλου, ναι, και διαπίστωσα ότι η κυρία Σακελαροπούλου, μιλώντας στον κύριο Μητσοτάκη, έσταζε μέλη. Θεωρείτε ότι η κυρία Σακελαροπούλου θέλει να είναι πάλι πρόεδρος Δημοκρατίας? Καλά, αυτονόητο είναι ότι θέλει. Είχατε καμιά αμφιβολία? Τι πιστεύετε, ότι κουράστηκε δηλαδή και θέλει να πάει σπίτι της? Δεν νομίζω. Πώς την είπατε, κυρία? Συνταγματικά μνημόνια. Και όχι μόνο. Εγώ θυμάμαι μια κυρία που είναι πρόεδρος, που θέλει να ξανά είναι πρόεδρος, η οποία πεάνιζε ο Εθνικός Ύμνος και δείξτε και τον κύριο Ριζούλη, και σφύριζε αδιάφορα. Πήγαινε, δεν σταματούσε, που μπήκε στην Εκκλησία και την περίμενε ο Αρχιεπίσκοπος
με το Ευαγγέλιο στο χέρι και ούτε έκανε το σταυρό της, άθεη. Ούτε προσκύνησε το Ευαγγέλιο, δηλαδή. Και Μεγάλη Τρίτη πήγαινε και επισκεπτόταν τζαμί. Και έχει γράψει σε άρθρο της στην Εφημερίδα των Συντακτών για την τυραννία της πλειοψηφίας. Μην το ξεχνάμε αυτό, έτσι. Αυτή η πλειοψηφία αυτή είναι τυραννία. Η αρχή της δημοκρατίας είναι η πλειοψηφία. Με συγχωρείτε αυτή δηλαδή. Η γυναίκα είναι τυραννία. Εκπροσωπεί. Και βέβαια και τον ντύσιμό της και όλα αυτά. Μην τα ξεχνάμε. Εκπροσωπεί τον καλά, θεσμό. Αυτό δεν έχει σημασία. Όχι, όχι. Πώς δεν έχει. Πώς δεν έχει, κύριε Βλάχο. Πώς δεν έχει, σε παρακαλώ. Πού πήγαινε. Δεν μπορώ να εκφραστώ. Πού πήγαινε. Άρα βλέπετε να την ξαναψηφίζει ο κύριος Μητσοτάκης, κύριε Ριζούλη. Δεν ξέρω. Κοιτάξτε, είναι επιλογή του, μην το ξεχνάμε. Πάντως, δηλαδή δεν βρέθηκε τυχαία εκεί η κυρία Σε. Κάποιος την έβαλε. Να σου πω, ανταμείφθηκε για αυτά που έκανε. Πρέπει να φύγει. Το θέμα είναι ότι σε Κελαροπούλου ανταμείφθηκε και πήρε αυτό που δεν θα το πίστευε ούτε στα όνειρά της. Ότι είναι... Ο Σαμαράς με αυτά που έχει κάνει δεν υπάρχει περίπτωση να προταθεί από την Νέα Δημοκρατία για να είναι ο επόμενος πρόεδρος, άρα κάει και για το θεσμό του Προέδρου. Ο Καραμαλής. Νομίζω, κύριε Καλόγερε, για μένα υπάρχει ηθική υποχρέωση της Νέας Δημοκρατίας να ξαναπροτείνει για το θεσμό του Προέδρου της Δημοκρατίας τον κύριο Σταύρο Δήμα. Για να τον αποκαταστήσει για την αδικία που έγινε τότε με τον Προκόπη Παυλόπουλο. Καλά. Λοιπόν, καλά λέω, τίποτα άλλο. Βλέπεις Καραμαλή, Δημήτρη. Η δική μου άποψη. Είναι μια πιθανότητα, αλλά είναι πρόωρη τώρα αυτή η συζήτηση. Εγώ βλέπω πιο πιθανό να μένει η κυρία Σακελεροπούλου. Γιατί να την αλλάξει. Και εγώ αυτό βλέπω. Δεν του κάνει. Αφού του κάνει ό,τι ζητάει. Στάση μέλη. Στάση μέλη. Και ταιριάζουν κιόλα. Αφού λένε τα ίδια πράγματα. Συμφωνούν σε όλα. Δεν διαφωνούν. Το θέμα δεν είναι αν το κάνει. Το θέμα αν κάνει κάτι. Δεν κάνει τίποτα. Συμφωνώ. Και ίσως είναι και η πιο αντιδημοφιλής πρόεδρος όλων των εποχών. Αλλά εντάξει. Έχει καταργήσει. Και τα πάντα. Έχει πάρει τον σύντροφό της, τον είχε στην παρέλαση μπροστά, δηλαδή αδιανόητα πράγματα. Πράγμα. Δυστυχώς. Δεν τα ξεχνάμε αυτά. Δεν ξεχνάμε τίποτα, αλλά... Λοιπόν, θα δούμε τι θα γίνει. Είναι πολλά τα θέματα. Σας ευχαριστώ, κύριε Ριζούλη. Ευχαριστώ και εγώ, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Μας είπατε και τον αυριανό τίτλο, οπότε περιμένουμε να διαβάσουμε αύριο στη Δημοκρατία περισσότερες λεπτομέρειες για αυτά που λέτε, για τα σαπάκια δηλαδή. Βεβαίως. Όπως αποκαλείτε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, καλό βράδυ. Κύριε Βλάχο, σας ευχαριστώ και εσάς για την παρουσία σας. Αύριο κάνετε μια εκδήλωση από ό,τι μου λέτε. Έχουμε μια εκδήλωση αύριο που οργανώνει η Βεργίνα Τηλεόραση, κύριε Βλάχο. Πρόκειται για την βράβευση των καλύτερων αμοιβαίων κεφαλαίων του 2023 που τα βραβεία τα FMA στο King George το απόγευμα, παρουσία υπουργών, βουλευτών της κυβέρνησης, βουλευτών της αντιπολίτευσης και βέβαια των ανθρώπων που είναι καθήλων αρμόδιοι, έτσι, αυτοί που εκπροσωπούν τα αμοιβαία κεφάλαια και αυτοί που βραβεύονται. Με τον κύριο Γεωργουλία της GMA. Μετά την επιτυχημένη εκδήλωση που κάνετε στη Θεσσαλονίκη, έτσι, με την τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι, νομίζω ότι θα είναι η επόμενη καλή, πολύ καλή εκδήλωση. Υπάρχει πολύ μεγάλη συμμετοχή και υπάρχει συμμετοχή από τους ειδικούς, από τους καθήλων αρμόδιους. Αυτό είναι το θέμα. Οι άνθρωποι, και ξέρεις, είναι και το άλλο ότι αρχίζουν οι επενδυτές, μικροί και μεγάλοι, και εμπιστεύονται σοβαρά αμοιβαία κεφάλαια. Και ειδικά τα αμοιβαία κεφάλαια που ασχολούνται με την πράσινη ανάπτυξη, πράσινη ενέργεια. Εκεί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα τα ακούσουμε αύριο όμως αυτά. Και θα δείξουμε και την εκδήλωση. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ, κύριε Βλάχο, και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Για την πάσα που μου δώσατε. Λοιπόν, εμείς, κυρίες και κύριοι, πάμε σε αυτό το σημείο, μάλλον φτάσαμε σε αυτό το σημείο στο τέλος της εκπομπής. Κλείνοντας, θα δούμε το διαφημιστικό τρέιλερ για το βιβλίο μου με τίτλο «Τα μεγάλα συλλαλητήρια για τη Μακεδονία 2018-2019». Ένα βιβλίο 212 σελίδων με πάρα πολλές και πλούσιες εικόνες, εικονογραφημένο, με ντοκουμέντα τα οποία κανείς διαβάζοντας θα καταλάβει τι έγινε για να διοργανωθούν όλα αυτά τα συλλαλητήρια, με τις πιέσεις που δεχτήκαμε από την αριστερόστροφη φασιστική κυβέρνηση του εθνομεδενιστή Αλέξη Τσίπρα και της παρέας του, και βέβαια πολλοί από αυτούς ανταμείφθηκαν και είναι και στη σημερινή κυβέρνηση και στην προηγούμενη, έτσι. Όλα αυτά λοιπόν στο βιβλίο «Τα μεγάλα συλλαλητήρια για τη Μακεδονία». Σας ευχαριστώ που μας ακούσατε και απόψε. Νοάπτη Μπούνο Κουμόλτα Σανετάτη. Καλό βράδυ με πολλή υγεία. Γεια σας. Τα μεγαλειώδη συλλαλητήρια για τη Μακεδονία, καταγεγραμμένα με ακρίβεια και αντικειμενικότητα από τον πρωτεργάτη τους, δημοσιογράφο Στέργιο Καλόγυρο. Για πρώτη φορά,
ένα βιβλίο ντοκουμέντο για τον μεγάλο αγώνα του ελληνισμού και για την ελληνικότητα της Μακεδονίας. Μέσα από τις σελίδες του μαθαίνουμε συγκλονιστικές αποκαλύψεις για τα μεγαλειώδη συλλαλητήρια για την Μακεδονία που συντάραξαν το πολιτικό σύστημα. Διαβάστε λίγο ιστορία, το τι θα πει η Μακεδονία. Ξεδιπλώνονται όλο το παρασκήνιο και οι πολιτικές συγκρούσεις. Αναδεικνύονται οι αφανείς ήρωες που προσπάθησαν να αποτρέψουν τη Συμφωνία των Πρεσπών. Τα μεγαλειώδη συλλαλητήρια του ελληνισμού για τη Μακεδονία. Το βιβλίο που μαρτύρει όλες τις αλήθειες. Η φωνή της Βεργίνα Τηλεόρασης και του Στέριου Καλόγυρου που έγιναν σύνθημα σε κάθε άκρη της χώρας, σε κάθε άκρη του κόσμου. Η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική. Η Μακεδονία είναι μία, ήταν και θα είναι ελληνική. Παρασκήνιο, συγκρούσεις, αποκαλύψεις, παιχνίδια κατασκόπων. Λεπτό προς λεπτό, με συγκλονιστικές αφηγήσεις και πλούσιο φωτογραφικό υλικό, όλα τα γεγονότα που άφησαν εποχή. Η ομιλία του Μίκη Θεοδωράκη στο Σύνταγμα, οι προβοκάτσιες, το ξύλο και τα χημικά μπροστά στη Βουλή, οι ξένες δυνάμεις και το αίμα των πατριωτών στις πρέσπες. Ο ρόλος της Εκκλησίας, οι συνωμοσίες, η προδοσία ενός ολόκληρου λαού που ακόμη ζητά δικαίωση. Τα συλλαλητήρια που συγκλώνησαν την Ελλάδα. Μια πολυτελής έκδοση παρακαταθήκη για τις επόμενες γενιές. Παραγγείλτε το τώρα στο 211-853-63. Μόνο με 29 ευρώ. Σκοπιανοί δεν είναι Μακεδόνες, αυτό και μόνο αρκεί.